Με το επιχειρησιακό πρόγραμμα Ανατολική Μακεδονία και Θράκη 2014-2020 λειτουργούμε κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων με σκοπό την κοινωνική ένταξη ατόμων τρίτης ηλικίας και την άρση του αποκλεισμού τους. Επιπλέον, λειτουργούμε κέντρα διημέρευσης και ημερήσιας φροντίδας ατόμων με αναπηρία που προσφέρουν υπηρεσίες ανοιχτής φροντίδας και δημιουργικής απασχόλησης για άτομα με ειδικές ανάγκες. Οι δομές του Συλλόγου απαρτίζονται από το Κέντρο Διημέρευσης Ημερήσιας Φροντίδας, από 5 στέγες υποστηριζόμενης διαβίωσης μέσα στην πόλη της Κομοτηνής, από το Μουσικό Εργαστήριο και από το Προεπαγγελματικό Εργαστήριο Αξίζω Οίκη. Οι δομές του Συλλόγου χρηματοδοτήθηκαν από το επιχειρησιακό πρόγραμμα Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ΕΣΠΑ και είναι σημαντική η βοήθεια που έδωσε το πρόγραμμα αυτό το συγκεκριμένο για τη δημιουργία όλων αυτών των δομών. Το 2002 το Σεπτέμβριο δημιουργήθηκε και ιδρύθηκε ο Σύλλογος Περπατώ που στηρίζει άτομα με κινητικά προβλήματα. Με το επιχειρησιακό πρόγραμμα της Περιφέρειας τρέχουμε το Κέντρο Ημερήσιας Φροντίδας του Συλλόγου Περπατώ. Αυτό το πρόγραμμα καλύπτει τις βασικές ανάγκες, μεσολογικές ανάγκες όλης της ομάδας αποκατάστασης προκειμένου να τρέξει τα προγράμματα πάνω στην ανεξάρτητη διαβίωση. Στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ωφελούμε τους ανθρώπους μας άμεσα, σταθερά και ουσιαστικά σε κάθε τομέα δράσης τους. Επιχειρησιακό πρόγραμμα Ανατολική Μακεδονία και Θράκη 2014-2020. Δημιουργούμε αξία για τους ανθρώπους του τόπου μας. ΕΣΠΑ, με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.